Αφήνω τη λάμψη στους μηχανικούς μου. Τώρα βγάζει βίντεο. Τι πάτησα εγώ και βγάζει βίντεο. Εντάξει. Χριστό, Δεν φταίνε από μένα. κάτι λείπα την παρέα σας. Δέσποινα, ο πελάτης ήρθε, ρε. Την έστειλα πάνω στις φυγές να βγάλει φωτογραφία. Χώρεσε το σορτάκι το καλό και πάει πάνω. Εκεί νιώθω. Μόλις τελειώσει, θα βάλουμε χεράκι. Θα πάμε την κάμερα εδώ. Το φαντάζεσαι το Παπαδόπουλο να γυρίζει ταινία πορνό. Πρόσεξε γιατί αυτά θα ανέβουν στο Facebook και ακούγεσαι. Όχι, όχι, δεν το κάνεις αυτό. Ήξερε πώς θα λέγει η ταινία. Το όνειρο του κάθε γκέι. Είναι οργανωμένα αστυνομία φτερού. Απλά μου βάλει πολύ άδικο. Να, βγαίνει ήλιος. Κοίταξε να δεις. Και σήμερα η αύριο μπάνι θα κάνεις. Μην άφωνες. Έλετε, την κορμάρα μας θα τη μαυρίσουμε. Τι τσάμπα το φέραμε το μαγιό. Άμα έχεις κάνει τη δίνη θα κάνεις. Έχω κάνει. Με πολύ παγωμένη θάλασσα. Ξέρω τα νησιά από συνδικά, ειδικά εκεί. Από πού, από νησί είσαι? Όχι, αλλά πηγαίνω τακτικά. Οι κυκλάδες ειδικά είναι εξάστα να πάνε. Αύγουστο πας και δεν πάει μέσα. Ναι, είναι παγωμένα. Δεν είναι Ιόνιο που είναι τα ζεστά τα νερά.